Έχεις πιάσει ποτέ τον εαυτό σου να κάθεσαι και απλά να περιμένεις? Να περιμένεις να συμβεί κάτι μαγικό που θα κάνει τη ζωή σου καλύτερη? Περιμένουμε πάντα κάποιος να μας προσέξει. Περιμένουμε μια ευκαιρία, περιμένουμε χρήματα, περιμένουμε τον μεγάλο έρωτα, ε, περιμένουμε. Αλλά τι ακριβώς περιμένουμε τελικά? Ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα με το να περιμένεις? Ότι μπορεί να περιμένεις για πάντα. Μέχρι να γκριζάρουν τα μαλλιά σου, μέχρι να περάσει η ζωή, μέχρι τελικά να καταλάβεις ότι το μόνο που έκανες ήταν να κάθεσαι και να περιμένεις. Και μεταξύ μας, ποιος θέλει να περάσει έτσι τη ζωή του? Εδώ θέλω να σας πω ένα μεγάλο μυστικό. Η πραγματικότητα δεν συμβαίνει σε σένα. Συμβαίνει μέσα από εσένα. Τώρα τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν αρκεί να περιμένεις κάτι να σου συμβεί. Πρέπει πρώτα εσύ να βάλεις κάτι εκεί έξω. Αυτό που δίνεις στον κόσμο, αυτό ακριβώς σου επιστρέφει πολλαπλάσια. Τώρα θα μου πεις, εντάξει, πολύ ωραία όλα αυτά, αλλά πρακτικά τι εννοείς? Να δώσω ένα παράδειγμα. Αν θέλεις προσοχή από κάποιον, μήπως αντί να περιμένεις να σου τη δώσει, να αρχίσεις να δίνεις εσύ πρώτα την προσοχή στους άλλους? Ή, αν είσαι καλλιτέχνης και νιώθεις ότι κανείς δεν σου δίνει σημασία στη δουλειά σου, μήπως πρέπει εσύ πρώτα να αναγνωρίσεις και να εκτιμήσεις τη δουλειά κάποιου άλλου? Η ζωή είναι σαν ένας καθρέφτης. Αν δεν χαμογελάσεις πρώτος, μην περιμένεις να σου χαμογελάσει ο άλλος. Και ξέρεις τι άλλο? Όταν περιμένεις και δεν παίρνεις κάτι που θες, δεν είναι επειδή ο κόσμος σε απορρίπτει. Είναι γιατί κάπου βαθιά μέσα σου έχεις ήδη απορρίψει τον εαυτό σου. Τώρα ας κάνουμε μαζί μια άσκηση που μπορεί να σου ίσως να σου αλλάξει τη ζωή. Ακούγεται μεγάλο, αλλά είναι απλό. Πάρε ένα χαρτί και γράψε 10 πράγματα που αυτή τη στιγμή περιμένεις ή θέλεις από τον κόσμο. Είτε είναι χρήματα, αγάπη, αναγνώριση ή οτιδήποτε άλλο. Και αμέσως μετά σκέψου. Πώς μπορώ εγώ να δώσω πρώτος κάτι αντίστοιχο? Και μην ανησυχείς. Αν δεν έχεις χρήματα να δώσεις, μπορείς να δώσεις κάτι άλλο. Όπως την ενέργειά σου, τον ενθουσιασμό σου, την προσοχή σου, ένα καλό λόγο ή ακόμα και ένα χαμόγελο. Όταν το κάνεις αυτό, όταν γίνεις εσύ η πηγή για αυτό που θέλεις, τότε θα αρχίσεις να βλέπεις πώς τα πράγματα που περιμένεις έρχονται σε σένα πιο εύκολα, πιο γρήγορα και με τρόπους που δεν είχες φανταστεί ποτέ. Ξέρεις γιατί? Γιατί το είπαν αγαπά αυτούς που δίνουν πρώτοι. Όταν δίνεις, δημιουργείς μια ενέργεια που φέρνει πίσω σε σένα πολλαπλάσια αυτά που θέλεις. Οπότε σταμάτα να κάθεσαι στην καρέκλα για να περιμένεις. Σήκω, βγες εκεί έξω και γίνει αυτό που θέλεις να έρθει στη ζωή σου. Να θυμάστε πάντα, αυτό που δίνετε είναι αυτό που παίρνετε.